Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, επιτέλους, θα μιλήσουμε για το πιο χρήσιμο εργαλείο της μουσικής θεωρίας. Τις τρίφωνες συγχορδίες. Μέχρι στιγμής έχουμε μελετήσει πάρα πολύ καλά τις κλίμακες. Οι κλίμακες μας παρέχουν ένα πλήθος μουσικών φθόγκων, τους οποίους αν τους βάλουμε σε μια σειρά στον άξονα του χρόνου, δημιουργούμε αυτό που ονομάζουμε μελωδία. Τον άξονα αυτών της μουσικής, όπου μια μελωδία ξεδιπλώνεται στο χρόνο, τον ονομάζουμε οριζόντιο άξονα. Στον κάθετο άξονα της μουσικής εμφανίζεται μια άλλη οντότητα. Αυτό που στη μουσική ονομάζουμε αρμονία. Η αρμονία αναφέρεται στην ταυτόχρονη ήχηση δύο ή περισσότερων φθόγκων και είναι αυτή που υποστηρίζει συνήθως τη μελωδία, δίνοντάς της χρώμα και χαρακτήρα. Το πιο σπουδαίο εργαλείο της αρμονίας, έτσι όπως αυτή αναπτύχθηκε στην δυτικοευρωπαϊκή μουσική, είναι οι τρίφωνες συγχορδίες. Με τον όρο τρίφωνη συγχορδία ονομάζουμε την ηχητική κατασκευή που αποτελείται από τρεις φθόγκους, οι οποίοι απέχουν μεταξύ τους δύο διαδοχικά διαστήματα τρίτης. Τα διαστήματα τρίτης που δομούν την τρίφωνη συγχορδία είναι τα τρίτης μικρά και τα τρίτης μεγάλα. Για τα διαστήματα τρίτης έχουμε μιλήσει αναλυτικά σε προηγούμενο βίντεο, το link του οποίου θα βρείτε στην περιγραφή. Ανάλογα λοιπόν με τη διάταξη αυτών των διαστημάτων τρίτης, προκύπτουν 4 διαφορετικά είδη τριφώνων συγχορδιών. Πριν όμως μελετήσουμε ένα-ένα τα είδη των τριφώνων συγχορδιών, ας γνωρίσουμε λίγο τα ονόματα των τριών φθόγκων που απαρτίζουν τη συγχορδία. Κάθε συγχορδία χτίζεται πάνω σε έναν φθόγκο. Ο φθόγκος αυτός μπορεί να είναι οποιοσδήποτε από τους 12 φθόγκους που μας παρέχει η χρωματική κλίμακα. Έστω ότι λαμβάνουμε ως φθόγκο αφετηρία τον φθόγκο ντο. Αν χτίσουμε δύο διαδοχικά διαστήματα τρίτης, τότε οι επόμενες νότες που θα προκύψουν θα είναι η μη και η σολ. Ο φθόγκος ντο ονομάζεται θεμέλιος ή τονική ή βάση ή πρώτη της συγχορδίας. Ο φθόγκος μη ονομάζεται τρίτη της συγχορδίας, καθώς δημιουργεί διάστημα τρίτης με τη θεμέλιο, ενώ ο φθόγκος σολ ονομάζεται πέμπτη της συγχορδίας, καθώς δημιουργεί διάστημα πέμπτης με τη θεμέλιο της συγχορδίας. Η συγχορδία λαμβάνει το όνομά της από τη νότα που αποτελεί τη θεμέλιο. Οπότε, στο παράδειγμα που μόλις είδαμε, κατασκευάσαμε μια συγχορδία ντο. Όπως είπαμε πιο πριν, τα είδη των τριφώνων συγχορδιών είναι 4. Ποια είναι όμως αυτά τα είδη? Θα τα δούμε αμέσως. Ας πάρουμε ξανά ως θεμέλιο της συγχορδίας τη νότα ντο. Και πάνω από αυτήν χτίζω δύο διαδοχικά διαστήματα τρίτης. Τα διαστήματα τρίτης που έχω στη διάθεσή μου είναι τα τρίτης μικρά και τα τρίτης μεγάλα. Έστω λοιπόν ότι επιλέγω να χτίσω πρώτα ένα διάστημα τρίτης μεγάλο. Η τρίτη της συγχορδίας που θα προκύψει είναι η νότα μη. Αν πάνω από τη νότα μη χτίσω τώρα ένα διάστημα τρίτης μικρό, η πέμπτη της συγχορδίας θα είναι η νότα σολ. Αυτή η συγχορδία που προκύπτει ονομάζεται ντο μείζωνα. Επομένως, μια συγχορδία είναι μείζωνα, major στα αγγλικά, όταν χτίζεται από μια τρίτη μεγάλη και μια τρίτη μικρή, τη μία πάνω από την άλλη. Ή ακόμα καλύτερα θα τα να λέγαμε πως μια μείζωνα συγχορδία κατασκευάζεται από μια τρίτη μεγάλη και μια πέμπτη καθαρή από τη θεμέλιό της. Εάν τώρα επιλέξουμε πάνω από το φθόγκο ντο να κατασκευάσουμε πρώτα το τρίτιστο μικρό και μετά το τρίτιστο μεγάλο, η συγχορδία που προκύπτει ονομάζεται ντο ελάσσονα. Ντο, τρίτης μικρό, μη ύφεση και τρίτης μεγάλο, σολ. Επομένως, μια ελάσσονα συγχορδία, minor στα αγγλικά, κατασκευάζεται από μια τρίτη μικρή, από τη θεμέλιο και μια πέμπτη καθαρή, από τη θεμέλιο. Αν επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε δύο διαδοχικά διαστήματα τρίτης μικρά πάνω από το φθόγκο ντο, τότε η συγχορδία που προκύπτει ονομάζεται ελαττωμένη, γιατί η πέμπτη της συγχορδίας δημιουργεί διάστημα πέμπτης ελαττωμένο με τη θεμέλιο. Ας το δούμε. Ντο, τρίτης μικρό, μη ύφεση και άλλο ένα τρίτης μικρό, σολ ύφεση. Το ντο σολ ύφεση είναι πέμπτης ελαττωμένο. Επομένως, μια ελαττωμένη συγχορδία, diminished στα αγγλικά, κατασκευάζεται από μια τρίτη μικρή και μια πέμπτη ελαττωμένη από τη θεμέλιό της. Εάν τώρα επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε δύο διαδοχικά διαστήματα τρίτης μεγάλα πάνω από το φθόγκο ντο, ντο, τρίτης μεγάλο, μη και άλλο ένα τρίτης μεγάλο, σολ δίεση, τότε η συγχορδία που προκύπτει ονομάζεται αυξημένη,
Γιατί η πέμπτη της συγχορδίας δημιουργεί διάστημα πέμπτης αυξημένο με τη θεμέλιο, το ντο, σολ δίεση. Επομένως, μια αυξημένη συγχορδία, augmented στα αγγλικά, κατασκευάζεται από μια τρίτη μεγάλη και μια πέμπτη αυξημένη από τη θεμέλιο. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Ας τις ακούσουμε ακόμα μια φορά. Μίζωνα ή ματζόρε ή major, τρίτης μεγάλο και πέμπτης καθαρό. Ελάσσονα ή μινόρε ή minor, τρίτης μικρό και πέμπτης καθαρό. Ελαττωμένη ή diminished, τρίτης μικρό και πέμπτης ελαττωμένο. Και αυξημένη ή augmented, τρίτης μεγάλο και πέμπτης αυξημένο. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Στη μοντέρνα σημειογραφία, τα μέλη της συγχορδίας 1, 3 και 5 παίρνουν ειδικούς συμβολισμούς για να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τα 4 αυτά είδη συγχορδιών. Έτσι, μια μείζωνα συγχορδία που αποτελείται από μια τρίτη μεγάλη και μια πέμπτη καθαρή συμβολίζεται με τους αριθμούς 1, 3, 5, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 3 σημαίνει τρίτης μεγάλο από τη θεμέλιο και το 5 σημαίνει πέμπτης καθαρό ξανά από τη θεμέλιο. Μια ελάσσονα συγχορδία που αποτελείται από τρίτης μικρό και πέμπτης καθαρό συμβολίζεται με τους αριθμούς 1, ύφεση 3, 5, όπου το 1 είναι πάλι η θεμέλιος, το ύφεση 3 σημαίνει τρίτης μικρό από τη θεμέλιο και το 5 σημαίνει πέμπτης καθαρό ξανά από τη θεμέλιο. Μια ελαττωμένη συγχορδία που αποτελείται από μια τρίτη μικρή και μια πέμπτη ελαττωμένη συμβολίζεται με τους αριθμούς 1, ύφεση 3, ύφεση 5, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το ύφεση 3 σημαίνει τρίτης μικρό από τη θεμέλιο και το ύφεση 5 σημαίνει πέμπτης ελαττωμένο ξανά από τη θεμέλιο. Τέλος, μια αυξημένη συγχορδία που αποτελείται από μια τρίτη μεγάλη και μια πέμπτη αυξημένη συμβολίζεται με τους αριθμούς 1, 3, δίεση 5, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 3 σημαίνει τρίτης μεγάλο από τη θεμέλιο και το δίεση 5 σημαίνει πέμπτης αυξημένο ξανά από τη θεμέλιο. Οι επικρατέστεροι συμβολισμοί για τις μείζωνες, ελάσσονες, ελαττωμένες και αυξημένες τρίφωνες συγχορδίες που βρίσκουμε στις παρτιτούρες είναι αυτός που βλέπετε στην εικόνα. Όσο πιο γρήγορα εξοικειωθείτε με αυτούς τους συμβολισμούς, τόσο πιο εύκολη θα γίνει η ζωή σας. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.